Καλησπέρα σας. Θα παρακολουθήσετε τη διαδικασία επιβεβαίωσης των στοιχείων των σηριακών αριθμών στο online μητρό της Epsilon Logic για την εφαρμογή Galaxy. Όσοι πελάτες έχουν διαθέσει μια υπηρεσία στο Epsilon account, όπως το Epsilon Digital ή το ePay, θα πρέπει να έχουν διαθέσιμο και το username και το password της υπηρεσίας για να γίνει και η επιβεβαίωση των στοιχείων. Η διαδικασία ενεργοποιείται μόνο στους διαχειριστές του συστήματος, δηλαδή μόνο στους χρήστες που είναι τύπο administrator. Κατά την είσοδο στην εφαρμογή θα εμφανιστεί η διαδικασία επιβεβαίωσης εγκατάστασης. Όπως παρατηρούμε, η διαδικασία γνωρίζει ήδη το serial number και το αφημί της εγκατάστασης και μας ενημερώνει. Αν επιλέξετε επιθύμηση αργότερα, η διαδικασία θα εμφανιστεί πάλι την επόμενη μέρα. Συνεχίζουμε επιλέγοντας επιβεβαίωση. Βάζουμε επιτρέπονται όλα τα cookies και βάζουμε το email που έχουμε, το email της υπηρεσίας μας. Μας ενημερώνει ότι ο λογαριασμός βρέθηκε και παρακαλεί να εισάγει το συστηματικό για να προχωρήσουμε στην ενεργοποίηση της υπηρεσίας. Αφού τα εισάγουμε, θα εμφανίσει το αφημί και το σηριακό αριθμό που θα γίνει η επιβεβαίωση της εγγραφής και θα μας ζητήσει να εισάγουμε το email του λογιστή και του συνεργάτη. Επιλέγουμε ότι συμφωνούμε με την πολιτική απορρίτου και ότι αποδεχόμαστε και τους όρους χρήσης. Ενεργοποίηση. Θα μας σταλεί ως επιβεβαίωση εγγραφής στο κινητό μας που έχουμε δινομερώσει στην υπηρεσία ένας εξαψήφιος κωδικός, ο λεγόμενος OTP, τον οποίο πρέπει να εισάγουμε. Η διαδικασία επιβεβαίωσης του online μητρό της Epsilon Logic ολοκληρώθηκε, όπως βλέπετε, επιτυχώς. Ύστερα μεταβαίνουμε στα φορολογικά στοιχεία της εταιρείας, ώστε να επιλέξουμε την υπηρεσία που έχουμε ενεργοποιημένη. Παραδείγματος χάρη το Epsilon Digital. Όπως θα δείτε, εδώ πέρα είναι δηλωμένο το Epsilon Digital με το mail και τον κωδικό που γίνεται εισαγωγή στην υπηρεσία. Πατώντας το Lipsy Service Account, θα επικοινωνήσει με την υπηρεσία και θα μας βάλει τον API user, ώστε να έχουμε συνεχόμενη ροή επικοινωνίας με τις υπηρεσίες μας. Αποδοχή. Η επιβεβαίωση των στοιχείων του σηριακού αριθμού στο online μητρό της Epsilon Logic ολοκληρώθηκε επιτυχώς. Ευχαριστώ πολύ.